Αυτή τη στιγμή το σύστημα δεν λειτουργεί. Επίσης δεν λειτουργούσε ούτε και χθες, που ήταν η πρώτη μέρα εφαρμογής της περίφημης δραστικής ουσίας. Χθες άρχισε να λειτουργεί το σύστημα μετά τις 1 η ώρα, όταν πλέον κλείσανε τα ιατρεία και ελάφρυνε. Σήμερα, μέχρι τώρα, δεν λειτουργούσε. Το χειρότερο είναι ότι έρχονται σε κόντρα οι γιατροί με τους ασθενείς, που τους λένε δεν μπορώ να σου συνταγογραφήσω αυτή τη στιγμή που μιλάμε, γιατί δεν δουλεύει το σύστημα. Και νομίζω ότι τους κοροϊδεύουν. Κοιτάξτε, ο κόσμος έχει αρχίσει και καταλαβαίνει, γιατί το βλέπει. Βλέπει πόσο ταλαιπωρεί το γιατρός ότι πέφτει και το διαπιστώνει όταν έρχεται και σε εμάς. Όταν δηλαδή μετά από μεγάλη ταλαιπωρία καταφέρει και γράψει, θα έρθει στο φαρμακείο να πάρει τα φάρμακα. Θα δει ότι και εμείς έχουμε πρόβλημα να εκτελέσουμε τη συνταγή. Γιατί δεν λειτουργεί το σύστημα. Έχει πάρα πολλά προβλήματα. Εμείς προσπαθούμε να ελπίζουμε ότι θα φτιαχτεί, αλλά δυστυχώς γίνεται χειρότερο γιατί μπαίνουν περισσότεροι ασφαλισμένοι μέσα, δηλαδή δέχεται περισσότερο όγκο πληροφοριών. Δεν έχει προετοιμαστεί γι' αυτό και δεν μπορεί να γίνει εκ των υστέρων οποιαδήποτε βελτίωση. Πάντως αυτός που χρειάζεται τα φάρμακά του, ναι, θέλει τα φάρμακά του. Δεν τον ενδιαφέρουν ούτε τα συστήματα, ούτε τα κομπιούτερ, ούτε οι αριθμοί. Ναι, μη μου το λέτε εμένα, δεν έχω φτιάξει εγώ την ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Εγώ το υφίσταμαι περισσότερο από τους ασθενείς, γιατί με αυτό δουλεύω και έχουμε γυρίσει πάρα πολύ πίσω. Ούτε δεν φαρμακοποιεί δεν να δώσετε φάρμακα. Δεν εξυπηρετούμεθα στη δουλειά μας και καθυστερούμε χωρίς λόγο. Παρακαλώ. Ναι. Θα γράψουν όπως θέλουν. Ναι, αυτή λοιπόν η περίφημη δραστική ουσία, μετά από πάρα πολλές παλινοδίες, έγινε εμπορική ονομασία. Δηλαδή, οι γιατροί συνταγογραφούν με το εμπορικό όνομα στις ηλεκτρονικές συνταγές που είναι το 95% του όγκου των συνταγών. Μόνο στις χειρόγραφες συνταγές που πλέον έχουν γίνει κάτω από το 5% μπορούν να συνταγογραφήσουν με δραστική ουσία. Το καινούργιο που συμβαίνει είναι ότι επιβαρύνεται ο ασφαλισμένος στην περίπτωση κατά την οποία επιλεχθεί πρωτότυπο φάρμακο. Πλέον ο ασφαλισμένος επιβαρύνεται με τη διαφορά της τιμής πρωτοτύπου αντιγράφου σύν τη συμμετοχή του. Δηλαδή πληρώνει στην ουσία ένα φάρμακο. Αν επιλεχθεί το πρωτότυπο, ναι. Για άλλη μια φορά, εγώ θα επιμένω σε συγκεκριμένο. Οι φαρμακοποιοί θέλουν να εξυπηρετούν τους ασφαλισμένους ή δημιουργούνται αυτά τα προβλήματα λόγω της άρνησής τους? Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω την ερώτηση. Μου λέτε αν θέλουμε να δουλεύουμε. Και βέβαια θέλουμε να εξυπηρετούμε τους ασφαλισμένους. Και καταλαβαίνετε ότι οι νεότερες ηλικία καταλαβαίνουν τι σημαίνει πέφτει το σύστημα. Οι μεγαλύτερες ηλικία νομίζουν ότι δεν θέλουν να τους δίνουν φάρμακα. Τι να σας πω, εγώ δεν έχω αντιληφθεί ότι υπάρχει τέτοια παρεξήγηση. Και βεβαίως θέλουμε να τους εξυπηρετούμε, γιατί αυτή είναι η δουλειά μας. Να είστε καλά.